Θεωρούσα ότι στην αρχή θεωρούσα ότι είναι κάτι για να σου τρώει λεφτά, κάποιο πείραμα τη Κίμπρα, παιδί μου, ότι βάζει λεφτά, χάνει λεφτά. Μετά, όταν άκουσα ότι βάζει φωτογραφίε, ρε παιδί μου, και γνωρίζει ο κόσμο τι φωτογραφίε του, λέω αυτό είναι για γαμίση, για πίγνημα, οπότε επειδή είμαι σε μόνιμη σχέση, ξέρω. Θέλω να χρονομετράτε τις βρισκές, εδώ σαν το μεγάλο ανατολικό θα είναι. Όταν καταλαβαίνετε σελίδα που να μην έχει γαμίση. Όταν ακούσω ότι σου λένε ένα πράγμα πρόκειται από την Αμερική που βάζει όλες τις φωτογραφίες, τότε τι θα σκεφτείς, αυτό θα σκεφτείς. Θέλω να καταλάβω ότι ο κόσμος δεν καμιόταν μόνο από Facebook, ότι και αυτό ήταν. Ναι. Κοίταξε, δεν ξέρω, ρε παιδί μου, δηλαδή. Τι θα πει, γιατί δεν με καμιέται εδώ. Την ελικώνεται. Θέλω να εγώ κάποια στιγμή το 2009 έκανα το προφίλ. Εγώ ήμουν ένας άνθρωπος πάρα πολύ μονήρης, δηλαδή η ζωή μου δεν είναι καθόλου συναρπαστική, γιατί ξυπνάω το πρωί, μεταφράζω, μετά γράφω, μετά διαβάζω, μετά ξαναγράφω, ακούω συνέχεια μουσική παράλληλα. Και στον ελεύθερο χρόνο ψολοβροντάω, αλλά πριν το Facebook, το ψολοβρόντιμα ήταν, να το πούμε, ότι θα διάβαζα περισσότερο, δηλαδή αλήθεια με το ρημάδι, το Facebook. Δεν θα τελειώσω το πόλεμο Σκυρίνη ποτέ, μαλάκα. Το ξεκίνησα πριν 2 μήνες και ακόμα στη σελίδα 200. Μας γάμισε το Facebook με τα βιβλία. Αλλά ναι, το 2009 είναι αυτό ότι όταν είσαι μικρός και διαβάζει για τα ημερολόγια, διαβάζει για τη Άννα Φρανκ, για τη διαφόρων που κρατήσει ημερολόγιο, α το πούμε, ξέρω εγώ. Αλλά πας να γράψεις το αγαπητό ημερολόγιο σήμερα και λες, ρε μαλάκα, αυτό ξέρω τι έκανα σήμερα, ξέρεις γιατί να το γράψω κιόλας. Αλλά στο Facebook λες, και βέβαια θα το γράψω. Γιατί θα διαβάσουν τόσος κόσμος που σήμερα, το πούμε, το πρωί σηκώθηκα και μου βγήκε νερό, γιατί θα πάει ελληνικό βιντεό και σηκώθηκα το πρωί και τα αυτιά. Το τετριμένο παιδί μου αποκτά μια. Αντί να είσαι στο blog και να παραλύσεις και να λες έχεις από τα αυτιά και να μην βγάζει κανένα zero comment. Μπαίνεις εκεί το λες και άλλοι που έχουν χεστεί απάνω τους, άλλοι ξέρω δεν τους αρέσει το ελληνικό, σε πινελικώνουν. Εγώ το 2009, ωστόσο μέχρι το 2010 τον Ιούλιο, είχα και εδώ τώρα θα στυλιτεύσω την άσπλαχνη και την κοινωνία της εικόνας. Και όχι μόνο της εικόνας, της ωραίας εικόνας, πώς είναι προφίλ της ωραίας εικόνας. Μέχρι το 2010 λοιπόν είχα μια φωτογραφία μιας γάτας, γιατί θεωρώ ότι ο Χριστό μου μοιάζει μια γάτα και μια γάτα που έμεινε. Όσο είχα μια γάτα που έμεινε, είχα γύρω στους 800, 1000, 2000 φίλους εκεί γύρω. Μόλις με έβγαλε ο καλό μια φωτογραφία που με δείχνανε τεκνό, ξαφνικά η δημοτικότητα με ξεράγει, 13 χρόνια που γράφω στο κουρμπέτι, ξαφνικά έγινα δημόσιο πρόσωπο. Επειδή ο κόσμος ανακάλυψε ότι εκτός από ένα καταπληκτικό μυαλό υπάρχει και ένα απολώνιο κάλος. Σας ευχαριστώ. Δεν θυμάμαι την ερώτηση, ελπίζω να τα μάθεις. Λέγομαι Θανάσης Χειμωνάς και είμαι εξαρτημένος από το Facebook. Λοιπόν, όχι, 1η Δεκεμβρίου 2007 ήταν η ιστορική ημερομηνία που μπήκα στο Facebook. Η αλήθεια είναι ότι το είχα σκεφτεί και παλιότερα, έτσι, μια ιδέα να υπάρχει ένα τέτοιο site που να μπορώ να γράφω όσα κλαμά μου κατεβαίνει, ότι έκανα οτιδήποτε κάνω, οτιδήποτε μου έρχεται στο μυαλό. Και κατά καιρούς σκέφτομαι ότι αν είχα σκεφτεί να το αξιοποιήσω, θα είχα πάρα πολλά λεφτά τώρα και δεν θα βρισκόμουν εδώ. Δυστυχώς δεν το σκέφτηκα. Έπαιρνα προσκλήσεις συνεχώς για το Facebook, είχα ψιλοκαταλάβει τι ακριβώς ήταν. Όταν προσπάθησα να μπω, ο Explorer μου ήταν πολύ παλιός και δεν το σήκωνε και πήγαινα σε Internet Cafe και αναγκάστηκα να κατεβάσω το καινούριο Internet Explorer για να μπορώ να πω. Και τα πρώτα μου status, επειδή τότε δεν υπήρχαν ελληνικοί χαρακτήρες, και είχα πάρα πολλούς ξένους φίλους, βασικά κάνω συχνά ads γυναίκες από την Ανατολική Ευρώπη, τα μόνα πρόσωπα, στα οποία κάνω συστηματικά, δηλαδή περισσότερες δεν με δέχονται. Όλα τα status μου λοιπόν τα πρώτα για ένα περίπου χρόνο ήταν στα αγγλικά. Και τώρα που ήρθε το timeline είναι η νέα μορφή του Facebook, που μπορείς να δεις οτιδήποτε έχεις κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Ένα είδος ημερολογίου. Ναι.
Είναι ο σατανάς. Ναι, είδαμε φρίκι ότι όλα τα πρώτα στάτους μου μιλάει για ποδόσφαιρο και στριπτιζάρικα. Δηλαδή είναι το στυλ, κέρδισα το τάδε στοίχημα, πάω να τα φάω στο Diamond Dolls ή ξέρω εγώ, ωραία, θα δω το match και μετά θα μπω στο ίντερνετ να δω ξέρω. Είναι πολύ θλιβερό αυτό, αλλά παρόλα αυτά τα άφησα για να τα βλέπετε, για να καταλάβετε τι άνθρωπος είμαι. Αυτή είναι η πνευματική μας άνθρωποι. Έσχος. Και αυτή ήταν η πρώτη μου εμπειρία από τη συγκεκριμένη ιστοσελίδα κοινωνικής δικτύωσης. Θεωρώ ότι λίγο πολύ κάπως με τον ίδιο τρόπο πήγαμε όλοι, δηλαδή έχουμε μια πρόσκληση ενός φίλου κτλ. Εγώ στην αρχή δεν είχα ακριβώς τη συνείδηση ότι είναι το Facebook, δηλαδή ανταποκρίθηκα σε αυτή την πρόσκληση και θεωρούσα ότι ωραία είναι ένα καθαρά ας πούμε, σοβαρό ή αξιόπιστο site, στο οποίο γράφουμε ποιοι είμαστε, η δουλειά μας, θα μας εντοπίσουν οι αναγνώστες κτλ. Το οποίο σαφώς κατάλαβα πολύ γρήγορα ότι δεν ισχύει. Δηλαδή η άποψη περί νυφοπάζαρου στο Facebook είναι 100% σωστή, αν μη τι άλλο. Βέβαια, κατά κάποιο τρόπο νομίζω ότι το πολύ ενδιαφέρουσα παράμετρος σε όλη αυτή την ιστορία είναι ότι η ψευδαίσθηση που γεννάει το Facebook σε σχέση με την εξουσία που δίνει σε ανθρώπους. Δηλαδή, βλέπω παιδάκια που είναι 18 χρονών και δεν δέχονται κάποιον για φίλο και ξαφνικά υπάρχει μια ύπαρξη ότι δεν τον δέχτηκα και δεν δέχομαι άγνωστους φίλους κτλ. Το οποίο είναι τελείως μια αστεία κατάσταση, τελείως μια σχιζοφρενική οπτική, δηλαδή μια τελείως κατεπίφαση πραγματικότητα αυτό το πράγμα. Ότι δεν δέχεσαι κάποιον στο Facebook, άρα έχεις απορρίψει έναν άνθρωπο και πλέον εσύ επιλέγεις πώς θα κινηθεί η ζωή σου και αυτό το πράγμα. Είναι τρομακτικό βέβαια αυτό. Να υποθέσω ότι έφαγε συγνώρα από κάποια 18χρονη πρόσφατα. Δεν θα ήθελα να μιλήσω γι' αυτό. Τέλος πάντων, πράγματι χρειάζεται λίγο προσοχή γιατί υπάρχουν κάποιες παρεξηγήσεις. Γενικά με γνωριμίες κτλ. Και εγώ, όσες κοπέλες έχω γνωρίσει, είμαι προσεκτικός και φοράω πάντα προσβλεπτικό. Θέλω να καταγγείλω όλους τους προλαλήσαντες που όπως καταλαβαίνετε χρησιμοποιούν το Facebook με λάθος τρόπο. Λοιπόν, εγώ μπήκα στο Facebook των πρώτων, διότι ως χαρακτήρ είμαι όπου γάμος και χαρά, είμαι μεγάλο πρώτη. Πάει ο Λοιπόν, στην αρχή, πρώτα απ' όλα θέλω να σας πω ότι ποτέ δεν έκανα επαγγελματική ιστοσελίδα, διότι βαριόμουν. Όταν είδα το Facebook, πάλι βαριόμουν να το κάνω επαγγελματικό, δεν το είχα δει καθόλου επαγγελματικά, το είχα δει σε μια θαυμάσια ευκαιρία, επειδή πολλές δουλειές και τα λοιπά, ξέρετε όλοι σας, πας σε ένα ταξίδι, ας πούμε, προστάρεις τις φωτογραφίες, το βλέπουν όλοι οι φίλοι σου. Το είχα δει κάτι σαν δίκτυο πολύ στενών φίλων και έτσι απέριπτα, με συγχωρείς, Σωτάκη, απέριπτα όλους όσους δεν γνώριζα. Μετά ξαφνικά άρχισαν να παρεξηγούνται άνθρωποι που ήταν αναγνώστες μου και που ήθελαν ένα είδος επικοινωνίας την οποία δεν μπορούσα να προσφέρω διαφορετικά. Οπότε αποφάσισα ότι προκειμένου να παρεξηγούνται όλοι αυτοί οι άνθρωποι θα δεχτώ το σύμπαν. Και έτσι έχω ένα, βέβαια δεν έχω κάνει 2, 3, 4, έχω κάνει ένα, γέμισε 5.000, αυτά. Λοιπόν, και τώρα είναι όλοι άγνωστοι εκεί μέσα. Αυτό λειτουργεί με έναν τρόπο μαγικό, πρέπει να σας πω. Εγώ δεν το χρησιμοποιώ σαν dating service, όπως τα παλικάρια από εδώ. Άλλωστε, πολύ δυσκολότερα το κάνουν στις γυναίκες αυτό, πρέπει να σας πω. Το κάνουν πιο εύκολο στους άντρες, γιατί οι άντρες τσιμπάνε πιο εύκολα. Είναι απλό. Λοιπόν, είναι όπως... Αυτό αλλάζει. Δούνε λαβή το πράγμα. Λοιπόν, οπότε είναι ένας διάβλος επικοινωνίας με τους αναγνώστες μου και τους φίλους μου ταυτόχρονα. Όπως αντιλαμβάνεστε πολύ περισσότερο με τους φίλους μου, πολύ λιγότερο με τους αναγνώστες. Λοιπόν, εγώ είμαι 10 μέρες μόνο στο Facebook. Έλα, Yes, υπάρχουν και αυτοί οι τύποι. Υπάρχουν και αυτοί οι τύποι. Λοιπόν, δεν ξέρω γιατί καθυστέρησε, το σκέφτομαι τώρα όσο ώρα μιλάνε τα παιδιά. Πιθανότατα το γεγονός ότι είχα κάνει πολύ γρήγορα site και στο οποίο σε αντίθεση με τα παιδιά που νομίζω κανείς δεν έχει, και που είναι ένα site, ας πούμε, σαν αρχείο. Δηλαδή, έχω πάρα πολλά από αυτά τα οποία έχω σχεδόν συγκεντρώσει πέρα ότι υπάρχει. Ο Δημήτρης έχει. Ναι, ο Δημήτρης με συγχωρείτε, το ξέρω. Άρεσε μπιέλα. Αλλά θέλω να πω και ο Δημήτρης το έκανε πρόσφατα. Εγώ το είχα τόσα χρόνια. Τώρα το έκλεισε. Είναι μπροστά από σένα. Λοιπόν, τι να το κάνω, το Facebook. αυτό όμως το οποίο, το ερώτημα γιατί το έκανα τώρα δεν ξέρω. Ένα άλλο που σκέφτηκα είναι ότι επειδή εγώ γράφω πολύ, αυτό δηλαδή που έβγαλα πριν 5 μέρες, 7 ξέρω εγώ, είναι το 23ο βιβλίο μου. Εντάξει, και σε σχέση μετά και επειδή δημοσιεύω, έχω εμφανιστεί μαζί με τον Πέτρο από 20 χρονών, 33 χρόνια ξέρω πώς θα δημοσιεύουμε.
Είναι προφανές, δηλαδή από πολύ μικρός έχω πάει υπότροφο στην Αμερική. Δηλαδή, θέλω να πω, είδα διάφορες εκφάνσεις του πράγματος και αν είχα όρεξη, μπορούσα να έχω αφοσιωθεί περισσότερο σε άλλα τμήματα της δουλειάς αυτής. Δηλαδή, το να το πλασάρεις εδώ ή έξω, να το κάνεις εδώ. Είναι προφανές ότι μου αρέσει πολύ περισσότερο να γράφω από το να κάνω όλες τις άλλες πλευρές. Οπότε, με αυτή την έννοια μου φαινόταν ότι θα είναι σκόρπισμα το Facebook. Όμως, τώρα συνέπεσε με ένα διάλειμμα, ας πούμε, που βγήκε το βιβλίο. Ανακάλυψα πρώτον ότι σαν μέσο, όχι προώθησης της δουλειάς σου, αλλά αναγγελίας της, μπορεί κάλλιστα να υποκαταστήσει τα παραδοσιακά media. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή, η εμπειρία μου ήταν η εξής. Στην αρχή το πρώτο μπήκα, η κόρη μου είχε ένα λογαριασμό στο Facebook, ας πούμε. Μπήκα, πώς το λένε, έκανα ένα λογαριασμό που μου έδειξε εκείνη πώς. Στην αρχή έκανα request σε ανθρώπους που ήταν της πιάτσας, λογοτέχνες κλπ. Μάλιστα, πολλοί από αυτούς που ήξερα, επειδή δεν ήξερα πώς να τα κάνω, εμφανιζόταν στο Pry, σκρόλαρε μία που έδειχνε ονόματα και έκανα σε μερικούς, αλλά φαίνεται ότι είχαν γεμίσει τα προφίλ και μου ερχόταν ότι δεν γίνεται. Δηλαδή στο τέλος, αλλά πάντως συγγραφή στην αρχή έκανα. Αφού έκανα λοιπόν καμιά εκατοστή, το αποδεχτήκανε. Ξαφνικά, μέσα στη δεύτερη μέρα έγινε μια έκρηξη και βρέθηκα σε 4-5 μέρες με 1000 φίλους. Τώρα αφού προσπαθώ και εγώ λίγο να το. Από ένα σημείο λοιπόν και μετά, αυτό με το που ανοίχτηκε έφυγε από τους συγγραφείς και άρχισα να δέχομαι, να βομβαρδίζομαι από μηνύματα στο Facebook, από αναγνώστες μου, οι οποίοι μπήκαν και σχολιάζουν και πάνω στα. Οι οποίοι μου λέγανε, έχω διαβάσει τότε αυτό, τότε εκείνο, μπαίνουν και τα γράφουν και πάνω στα εξώφυλλα κοντά ή στα αυτά που έχω στις φωτογραφίες του προφίλ. Και όλο αυτό κατέληξε στο τέλος να έχω μια επαφή με. Δηλαδή νιώθω σαν να κάνω μέσω του Facebook είτε ραδιόφωνο που έχω κάνει πολύ καιρό, γιατί επειδή είμαι και φρέσκος τώρα, έχω αρχίσει ήδη να αποκτήσω λίγο. Κάνω πολλές αναρτήσεις αυτή τη στιγμή στην αρχή. Αλλά είναι και αυτό το βιβλίο που έχω βγάλει, που λέγεται Η Υψηλή Τέχνη της Αποτυχίας, το καινούριο, που είναι ένα είδος αυτοβιογραφίας της τελευταίας δεκαετίας του 2000 και επομένως είναι γεμάτο αφοριστικά κομμάτια τα οποία τα αποσπώ και μπορώ να αναρτώ άμα θέλω 2 χρόνια, ας πούμε. Δηλαδή είναι ειδικό και αυτό σαν να είναι για το Facebook να βάζω κομμάτια. Ένα μυθιστόρημα τι να βάλεις. Ή μια συλλογή, μια περιγραφή, ας πούμε, δεν έχει καμία σημασία. Βλέπω αυτό, ότι μπορείς να αναγγείλεις, δηλαδή μπορώ να αναγγείλω σε αυτούς που είναι και αναγνώστες μου και είναι δικτυωμένοι τώρα με μένα, δηλαδή σε αυτούς τους 1000, αύριο σε 3000, μια συνέντευξη σε μια εφημερίδα μπορεί να μην τη δει κανείς ή να τη δουν πολύ λίγοι μπροστά στο πόσους, που βλέπω ότι η δικτύωση είναι ανθρώπων που έχουν σχέση με καλλιτεχνικά θέματα ή με το βιβλίο. Άρα είναι το target group που σε ενδιαφέρει με αυτή την έννοια. Τώρα, άλλες πλευρές που έχω δει και που με κάνανε από την αρχή διστακτικό, πολύ σαν χλαμάρα, έτσι. Το τι σπουργητάκι έχω δει, το τι ανοιξιάτικο κλαρί αμυγδαλιάς, το τι η ζωή είναι ωραία, το τι καρδούλα, το τι η τρέλα με το like, το οποίο σιγά σιγά καταλαβαίνω ένας κώδικα σημαίνει ένα νεύμα ότι το είδα ή κάτι τέτοιο. Ή καμιά φορά που ευγένει, όπως λες καλημέρα σε έναν που βλέπεις και λοιπά, δεν σημαίνει και τίποτα δηλαδή. Αλλά έχω την αίσθηση ότι είναι νέοι κώδικες που τους χρησιμοποιούμε με τον παλιό τρόπο ή ότι επενδύουμε εκεί πάνω πράγματα που είναι από προηγούμενη εποχή, ας πούμε. Οι πιο αξιολύπητοι είναι αυτοί που κάνουν like στον εαυτό τους. Μα σήμερα το πρωί. Κοιτάξτε τώρα που το λέει αυτό ο Πέτρος. Τι άλλο είδα σήμερα το πρωί. Μπαίνω το πρωί και όπως κοιτάω στο τοίχο, βλέπω η Βάσκια Τζανακάρη που είναι συγγραφέας νέα. Είναι εδώ, πρόσεξε θα πεις. Α, γεια σου Βάσκια. Έβαλε συλληπιτήρια. Ξέρεις τι λέω. Ανάρτησε μια φωτογραφία της γιαγιάς της που την έχασε. Τι ξέρεις, τι λέω, τώρα ξέρω ναι, το ξέρω όλοι προφανώς. Αλλά είδα λοιπόν και τα σχόλια κλπ. Ένιωσα μια αυθόρμητη αντίδραση συναισθηματική αμέσως και πάτησα το like και μετά λέω like ότι πέθανε. Αλλά το είχα κάνει και ξέρω ότι είναι ένας κώδικας ότι Βάσκια το είδα συλληπιτήρια αντί να πω όλο αυτό. Ας πούμε έτσι. Δηλαδή έχει πολλές χρήσεις θέλω να πω. Επίσης, τα παιδιά που έχουν γίνει αποδέκτες της βαρβαρότητας του πράγματος και της αγριάδας, ο Πέτρος και εσύ νομίζω, Αύγουστε. Ποιον έχουν τρολάρει από εδώ. Χομενίδης. Τέλος πάντων, έχω ακούσει και πολλούς άλλους που δεν είναι γνωστοί, λίγο. Δηλαδή, να του πούνε 3 και να τον βομβαρδίζουν με απειλές και εκβιασμούς, φτάνει. Δεν χρειάζεται να του γίνει, του κάψουν και το σπίτι, ας πούμε, να του γίνει. Αλλά θέλω να πω, υπάρχει και αυτή η πλευρά που είναι η άλλη όψη του χαζοχαρούμενου λαϊκισμού, ας πούμε, με τα like, και που τελικά καμουφλάρεται πίσω από αυτή την ευγένεια και την τέτοια όλη αυτή η αγριάδα που καιροφυλακτεί. Πότε τη βλέπεις. Δηλαδή, μου στέλνει ένας, ξέρω εγώ προχτές, ευχαριστώ για την αποδοχή μου είχε κάνει, τον είδα, είναι μια ηλικία κιόλας, ας πούμε. Του απαντάω κι εγώ για το αίτημα, ευχαριστώ, και μου λέει καλά. Ένα τέτοιο παιδιά, δηλαδή, σαν ούνος. Πήγα να του στείλω, τι μου στείλες ρε μαλάκα, ότι ευχαριστώ για την αποδοχή. Μα μ' άρεσε εγώ ή αυτός.
Δηλαδή στέλνεις τον άλλον και του... Εσύ ήσουν... Έλα εδώ πάνω να μας πεις τη γνώμη σου. Άμα είσαι άντρας, Λοιπόν, καλά, θα τα ξαναπούμε. Πες,